αδελφοί και αδελφές, για να συνοδεύσουμε στην τελευταία επιτής παρουσία και στην πορεία του προς τους ουρανούς τον Πανοσιολογιότατον Αρχιμανδρίτη Μάξιμον Καραβάν, ηγούμενον της Ιεράς Μονής Αγίας Παρασκευής Πυροχωρίου, στο κεντρικό ναό της οποίας τελούμε την εξώδιο ακολουθία του. Όταν η Εκκλησία μας εορτάζει την μνήμη οσίων μεγάλων ανδρών, τότε στα βιβλικά αναγνώσματα του Εσπερινού διαβάζει από το Θεόπνευστο βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης από τη Σοφία Σολομώντος 3 αναγνώσματα, τα οποία αναγνώσματα αρχίζουν ως εξής. Το πρώτο ανάγνωσμα, δικαίων ψυχέ εν χειρή Θεού και ου μη άψητε αυτόν βάσανος. Οι ψυχές των δικαίων και των οσίων και των ομολογητών και των αγωνιστών της πίστεως, όπως είναι η περίπτωση του γέροντος Μαξίμου του Καραβά, βρίσκονται στα χέρια του Θεού, στην αγκαλιά του Θεού και δεν πρόκειται να υποστούν βασάνους στην άλλη ζωή. Θα είναι στα χέρια του Θεού στον Παράδεισο. Το δεύτερο ανάγνωσμα, το οποίο έχει και ιδιαίτερο ενδιαφέρον από το βιβλίο της Σοφίας Σολομώντος, λέει τα εξής: «Δίκαιος εάν φτάσει τελευτήσε, εν αναπαύσει έστε». Αν κάποιος δίκαιος, ευσεβής, αγωνιστής, ομολογητής, ορθόδοξος, κοιμηθεί, τελευτήσει εν νωρίς, όχι σε περίοδο γύρατος, πριν γεράσει, παρά το ότι είναι νέος στην ηλικία, θα αναπαυθεί. Δίκαιος, εάν φτάσει τελευτήσε, αν προφθάσει κανένας και νωρίς αποθάνει, εν αναπαύσει έστε. Και μας λέει το εξής σημαντικό στη συνέχεια, ο σοφός Σολομών: «Γύρας γάρ τίμιον, ούτω πολυχρόνιο, ουδέ αριθμό ετών με μέτρητε, γιατί τίμια γυρατιά». Ας το ακούσουμε αυτό καλά όλοι, όσοι βρισκόμαστε ιδιαίτερα σε μια μοιρασμένη ηλικία. Γιατί τίμια γυρατιά δεν είναι τα πολύχρονα, αυτοί που φτάνουν σε μεγάλη ηλικία, ούτε μετριούνται τον αριθμό των ετών. Πολιάδε στη φρόνησης ανθρώπης και ηλικία γύρος βίος ακυλίδωτος. Αντίθετα, μπορεί να πούμε ότι άσπρα μαλλιά, γερατιά, έχει ακόμη και ένας που πεθαίνει νέος, αρκεί να έχει φρόνηση, πολιάδε στη φρόνησης ανθρώπης και ηλικία γύρος βίος ακυλίδωτος. Και η ηλικία εξαρτάται και μετρείται από το αν ο βίος είναι ακυλίδωτος. Καταρχήν φαίνεται αυτό ότι δεν έχει σχέση με την εξώδιο ακολουθία απόψε του γέροντός μας, του μακαριστού και αγαπητού του Μαξίμου, ο οποίος μας αφήνει σε πληρότητα ημερών και σε μεγάλη ηλικία. Έχει όμως πολύ μεγάλη σημασία. Γιατί αν ένας νέος θεωρείται ότι έχει τίμια ηλικία, έστω και αν είναι νέος, αν έχει φρόνηση και αν έχει βίο ακυλίδωτο, πολύ περισσότερο ένας ο οποίος έχει πολυχρόνιο βίο και έχει φτάσει στα γυρατιά, σε πληρότητα ημερών, σαν τον γέροντα Μάξιμο, αν έχει σύνεση σε όλη του τη ζωή, αν έχει ορθόδοξη ομολογία, αν έχει πίστη και αν έχει βίο ακυλίδωτο. Και το τρίτο ενδιαφέρον από τα αναγνώσματα τα εκκλικά για τους οσίους και δικαίους από τη Σοφία Σολομώντος, λέει δικαίων ψυχέ, δίκαιος εν αναπαύσει έστε. Ο γέροντας Μάξιμος Καραβάς
άφησε τα ίχνη του ζωντανά στην ιστορία της αγωνιζομένης Ορθοδοξίας. Υπάρχουν δυστυχώς στην εποχή μας δύο παρατάξεις μέσα στην Εκκλησία μας. Μία αγωνιζομένη Ορθοδοξία, πρωτοστάτης στην οποία και πρωταγωνιστής ήταν ο γέροντας Μάξιμος, και μία Εκκλησία η οποία έχει συμβιβαστεί με τον κόσμο και έχει συμβιβαστεί με τις αιρέσεις, ιδιαίτερα με την επανέλευση του οικουμενισμού, στην οποία αυτή μία αληθινή Εκκλησία υπηρετεί σχεδόν η πλειοψηφία των επισκόπων, δυστυχώς και από κίνητρα όχι ευσεβή, και οι πλειονότητες των ιερέων. Ο γέροντας Μάξιμος πρωταγωνίστησε στη ζωή του στην αγωνιζομένη Ορθοδοξία. Ο Ομιλών δεν τον εγνώρισε σε πολύ παλιά ηλικία, ούτε ανήκε στους κύκλους των μαθητών και των πιστών, οι οποίοι γαλουχήθηκαν και ανδρώθηκαν πνευματικά κάτω από την σκιά του θρυλικού του Οσίου Αυγουστίνου Καντιώτη. Είχαν τη μεγάλη ευλογία, όπως και πολλοί από εσάς οι οποίοι βρίσκονται απόψε εδώ στην πολυπληθή συνοδεία μας, στη συνοδεία η οποία συντροφεύει την πορεία του πατρός Μαξίμου προς τους ουρανούς. Τον εγνώρισα, τον πατέρα Μάξιμο, όταν άρχισαν να εντείνονται οι αγώνες για την Ορθοδοξία, όταν στις αρχές του 21ου αιώνα εμόλυνε το έδαφος της Ορθόδοξης Ελλάδας η επίσκεψη του Πάπα. Ήταν τότε μια περίοδος αγωνιστική, ένδοξη. Ξεσηκωθήκαμε όλοι και πολλοί από εσάς τα ενθυμούνται. Οι περισσότεροι από τους ιεράρχες, όλα σχεδόν τα μοναστήρια, ολόκληρο το Άγιον Όρος, και προσπαθήσαμε να αποτρέψουμε αυτή την μοναδική βεβήλωση της Αγιοτόκου Ελλάδος από την επίσκεψη του Πάπα, μετά από την οποία άρχισαν στον τόπο μας όλα τα δεινά. Πλημμύρες, πυρκαγιές, καταστροφές, σκάνδαλα, διαφθορά. Ενθυμούμε ότι τότε σε ένα κείμενο που είχα γράψει έγραφα ότι ο Πάπας έφυγε, αλλά η καταστροφή του μένει και θα μένει στην Ελλάδα. Και τότε πρωτοστάτης μαζί μας τους αγώνας εναντίον της αφήξεως του Πάπα στην Ελλάδα, ο γέροντας Μάξιμος. Ακολούθησαν στη συνέχεια, δεν θα σας κουράσω πολύ, ακολούθησαν στη συνέχεια πολλές άλλες εκδηλώσεις, όπου μαζί με τους προτεργάτες, τους αγωνιστάς, τους ομολογητάς της πίστεως, πρώτος και καλύτερος ο πατήρ Μάξιμος, ο ηγούμενος της Ιεράς Μονής του Μιλοχωρίου, ακολουθώντας τα βήματα και τον τρόπο ζωής και τον τρόπο αντιδράσεως του γέροντος του, πιστός μαθητής του γέροντος του αηδήμου Οσίου Αυγουστίνου Καντιώτου. Το 2009 έγινε μια έκρηξη πνευματική στην πατρίδα μας στην Ελλάδα, πολλοί από την οποία θα το ενθυμίστε. Μαζέψαμε χιλιάδες υπογραφές, χιλιάδες, δεκάδες αρχιερέων, εκατοντάδες μοναχών και κληρικών, χιλιάδες, 40-50 υπογραφές λαϊκών. Ομολογία πίστεως κατά του οικουμενισμού. Βλέπαμε την κατάρα της πανερέσεως του οικουμενισμού να σαρώνει τα πάντα στη χώρα μας και σχεδόν τα εσάρωσε τώρα όλα. Ανάμεσα στους πρώτους που τότε διακινήσαμε το κείμενο αυτό, που αν το βρείτε να το πάρετε, ομολογία πίστεως κατά του οικουμενισμού, προτιθέμεθα μάλιστα να το ξανατυπώσουμε και να το διανύμουμε. Ανάμεσα λοιπόν στους πρώτους ο γέροντας Μάξιμος
και ανάμεσα στους πρώτους, οι οποίοι συνερχόμασταν κάθε δίμηνο, κάθε τρίμηνο, το αργότερο ένα εξάμηνο, στην Ιερά Μονή της Αγίας Τριάδος Γατζέας του Βόλου, σύναξη Ορθοδόξων κληρικών και μοναχών. Και εκεί σε αυτή την σύναξη με ηγουμένους, αγιορείτες, αρχιμανδρίτες και λαϊκούς συμβούλους, αποφασίζαμε να αντιδράσουμε σε όσα καταστρεπτικά συνέβησαν και συμβαίνουν στην Εκκλησία της Ελλάδος. Άρχισε τότε η προετοιμασία της ψευδοσυνόδου του Κολυμπαρίου, μαζί με πολλά άλλα κείμενα τα οποία κυκλοφορήθηκαν από το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών και από τους διαλόγους, από τον διάλογο με τους παπικούς των Παλαμάν, και αντιδρούσαν αγωνιστικά όλοι μαζί μία γροθιά. Και όταν δεν μπορέσαμε να αποτρέψουμε την σύγκληση, την προδοτική της ψευδοσυνόδου του Κολυμπαρίου της Κρήτης, για την οποία καυχόνται ο Οικουμενικός Πατριάρχης Βαρθολομαίος και συμπελεί συνέδρια με τις θεολογικές σχολές και με τους επισκόπους. Ανάθεμα. Και ο Αρχιεπίσκοπος δεν μπορέσαμε τότε να αποτρέψουμε τη σύγκληση αυτής της ψευδοσυνόδου, αλλά μετά τη σύγκληση της Συνόδου, ορισμένοι οι οποίοι θελήσαμε να μην παραμείνουμε στα λόγια και στα ευχολόγια, μας έλεγαν μάλιστα ορισμένοι, εντάξει, σας ακούμε, γράφετε, συγκεντρώνεστε, δημοσιεύετε, διαμαρτύρεστε, ενίσταστε, τι κάνετε, ένα χαρτοπόλεμο κάνετε. Υπάρχει κανένα αποτέλεσμα, έχει κανένα αποτέλεσμα αυτός σας ο αγώνας και αυτή σας η αντίδραση? Και δεν είχαν άδικο. Θα έπρεπε πολύ νωρίτερα να το είχαμε κάνει, αλλά εν πάση περιπτώσει πρώτη φορά σε συνοδική απόφαση, πρώτη φορά τους τελευταίους 2 αιώνες σε σύνοδο, ελήφθησαν αιρετικές αποφάσεις. Ονομάστηκαν ιερέσεις ο παπισμός, ο προτεσταντισμός, ο μονοφυσιτισμός, ονομάστηκαν εκκλησίες και δικαιολογήθηκαν όλα τα αιρετίζοντα κείμενα των θεολογικών διαλόγων. Δεν άντεξε τότε η καρδιά μας, η Ορθόδοξη. Οι παλμοί της καρδιάς μας άρχισαν να ενισχύονται. Και ο πατήρ Μάξιμος μαζί μας, πολλές φορές συναντηθήκαμε εδώ στο μοναστήρι της Αγίας Παρασκευής εδώ, πατέρες πολλοί, και αποφασίσαμε ότι πρέπει κάτι να κάνουμε, να αντισταθούμε. Αν δεν τολμάει κάποιος επίσκοπος να μπει μπροστά στον αγώνα, όπως μπήκε πολλές φορές μπροστά στον αγώνα ο γέροντας, ο θρυλικός Αυγουστίνος Καντιώτης, και έκανε αυτό που επιτάσσουν οι ιεροί κανόνες και διέκοψε για 2-3 χρόνια το μνημόσυνο του Πατριάρχου Αθηναγόρου το 1969, 70, 71. Επί 3 χρόνια ο Αυγουστίνος Καντιώτης έκανε αυτό που κάνουμε και εμείς σήμερα. Διακόψαμε τη μνημόνευση των επισκόπων, οι οποίοι δεν διαμαρτύρονται, μην ανησυχείτε, όλα πάνε καλά. Ο οικουμενισμός, η πανέρωση σαρώνει τα πάντα, η Εκκλησία υποσυντικεύεται μέσα στους ναούς, χοροί, τραγούδια, μπάντες, τραγουδιστές. Είναι δυνατόν να μην τα βλέπει κανείς αυτά και να μην οργίζεται γιατί δεν δηλώνονται οι ναοί του Θεού? Να βλέπεις επισκόπους να τραγουδούν μαζί με τραγουδιστάς μέσα στην Εκκλησία και να παίζονται πιάνα και μπουζούκια μέσα στην Εκκλησία και πολλοί ιερείς να χορεύουν και να αγκαλιάζονται. Τότε λοιπόν αποφασίσαμε με σταθερό συμπαραστάτη και συναγωνιστή τον πατέρα Μάξιμο να διακόψουμε τη μνημόνευση των ονομάτων των επισκόπων, οι οποίοι συμφωνούσαν με όλα αυτά, και δικαιωθήκαμε διότι στη συνέχεια έγιναν άλλα πολύ χειρότερα. Όλοι μας ενθυμούμαστε ότι έκλεισαν τους ναούς στην περίοδο του κορονοϊού και ότι με τις μάσκες μέσα στους ναούς πρόβαλαν τις Άγιες εικόνες, ασπαζόμαστε τις Άγιες εικόνες για να μας βοηθήσουν να γίνουμε καλά, ισίαση ψυχής και σώματος, βλασφήμισαν ακόμη και τη Θεία Ευχαριστία. Μην κοινωνάτε, διότι θα κολλήσετε από το Άγιο Ποτήριο.
πρωτοστατούσες της Εκκλησίας και το χειρότερο στη συνέχεια με το Ουκρανικό σχίσμα, όπου ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος σχισματικούς τους ονόμασε κανονική εκκλησία και έβαλε στην πάντα την κανονική εκκλησία του Ονουφρίου, η οποία τώρα ζει με διωγμούς. Υπάρχουν επίσκοποι και ιερείς στην Ουκρανία ορθόδοξοι της κανονικής ορθόδοξης εκκλησίας, τους οποίους έχουν απαγορευτεί να είναι στους ναούς, τους διώξαν από τους ναούς τους και λειτουργούν στα σπίτια και σε αποθήκες και σε κατακόμβες. Μήπως δεν έχει αρχίσει να συμβαίνει αυτό και σε εμάς? Ξέρω ότι πολλοί από εσάς δεν τα γνωρίζουν όλα αυτά. Ότι κι εμείς οι οποίοι κάναμε το τόλμημα αυτό και διακόψαμε τη μνημόνευση των ονομάτων των επισκόπων, είμαστε αντικείμενο αστυνομικής παρακολουθήσεως. Μας παρακολουθεί η αστυνομία. Κατ' εντολή βέβαια της Συνόδου και των Αρχιερέων. Και αρχίζουμε κι εμείς να ζούμε στις κατακόμβες και να κάνουμε κρυφά λειτουργίες μέσα στα σπίτια μας και μέσα σε αίθουσες. Αυτό όμως μας γεμίζει με χαρά και μας γεμίζει με τιμή. Ο πατήρ Μάξιμος εδώ στη Μονή της Αγίας Παρασκευής έστησε ένα κάστρο απόρφητο, ένα κάστρο το οποίο παρότι προσπάθησαν οι τοπικοί εκκλησιαστικοί παράγοντες να το γκρεμίσουν και να το κλείσουν και περιμένουν και προσδοκούν. Δεν είμαι καρδιογνώστης, αλλά φαντάζομαι ότι νιώθουν πολύ χαρά, μεγάλη χαρά, που αφήνει αυτόν τον μάτιο κόσμο ο γέροντας Μάξιμος και να πάει στους ουρανούς. Και δεν είμαι προφήτης, λογικά σκέφτομαι. Μακάρι τους φωτίσει ο Θεός να μην επεμβούν στη ζωή αυτού του κάστρου της Ορθοδοξίας, της Αγίας Παρασκευής, να παραμείνει η Αγία Παρασκευή και του Θεού. Έχω εδώ ένα σύντομο ποιηματάκι του γέροντος Μαξίμου, ο οποίος αρεσκόταν πολύ να γράφει ποίηματα και ύμνους. Κυκλοφορεί βιβλίο του ύμνοι και ποίηματα με 100 ποίηματα. Σε ένα μικρό λοιπόν από τα ποιηματάκια αυτά, στο τέλος του βιβλίου, λέει το εξής σχετικό. Τον καμαρώνα με τον χαριτωμένο ποιητή και υμνογράφο, λέει τα εξής ο γέροντας Μάξιμος, θα χαίρεται που θα μας ακούει από τους ουρανούς, να μας ακούει να διαβάζουμε δικά του ποίηματα. Πολύ μαυρίλα πλάκωσε. Πολύ μαυρίλα πλάκωσε πάνω από τη μονή μας. Στείλανε μάτι στη μονή για τη διάλυσή μας. Θέλουν να κλείσουν την μονή, να στερηθεί ο λαός μας τη χάρη της Αγίας μας, που έχουμε βοηθό μας. Να διώξουν τον ηγούμενο, να στείλουν εξορία, να διαλύσουν τη μονή με όλη τη συνοδεία. Όμως βρήκαν αντίσταση στο κάστρο αυτό. Όμως βρήκαν αντίσταση από τον κλειστό λαό, που δεν τους άφησε να βγουν ούτε στον ναό. Και ακούστε τώρα, με 2 στίχους τελειώνει. Κράτησε γεροκαραβά, ψηλά έχει το κεφάλι, και αν σε χώσουν εις την γην, θα ξεφυτρώσουν άλλοι. Άξιος! Ο γεροκαραβάς κράτησε. Και αυτή είναι η δόξα του και αυτή είναι η τιμή του. Και αυτό τον συνοδεύει στους ουρανούς. Και εγώ, επηρεασμένος από τα στιχουργήματα του γέροντος Μαξίμου, μπορώ ότι δεν έχω στιχουργική ικανότητα, κάπου δοκιμάζω στα νεανικά μου χρόνια, τον αποχαιρετώ εκ μέρους σας
με τους εξής στίχους. Τον γέροντα τον Μάξιμο της Χίου το Βλαστάρι, των Ορθοδόξων Χριστιανών καύχημα και καμάρι, μας τον επέρνει ο Κύριος από σήμερα κοντά του, να αναπαυθεί από τους κόπους του μέσα στην αγκαλιά του. Του εχαρίστη από τον Θεό χρόνια πολλά να ζήσει. Στο στάδιο της πίστεως να πρωταγωνιστήσει. Του Αυγουστίνου του Τρανού, του θρυλικού Καντιώτη, τα βήματα και τη ζωή μιμήθηκε από την νιώτη. Θα θέλαμε, πατέρα Μάξιμε, χρόνια πολλά στο μοναστήρι να είναι. Τα λόγια, το παράδειγμα, ελπίδα να σκορπάνε. Του ύψιστου άξιε λειτουργέ, των Ορθοδόξων κλαίος, χαρά και αγαλίαμα των κακοδόξων δέος. Με χαρμολύπη σήμερα σε αποχαιρετούμε και ελπίζουμε μαζί με σε παράδεισο να βρούμε. Άξιος! Αληθώς Ανέστη! Η Ορθοδοξία θα αναστηθεί. Και η Ορθοδοξία Αμήν. Καλή πορεία, γέροντα Μάξιμο. Αμήν.